τα και τα τριώνοπουλιά, από μακρά γνωρισμένα τα και τα τριώνοπουλιά. Kumas hachaverit, con kutris parethaftalos, kumas hachaverit. Ena eshrapsin kapikeis ke hachiliverit, na eshrapsin kapikeis ke hachiliverit kon. Sosuanem bugis, urpanza haralambe sosuanem bugis. Oi samas ta vrites islaes malachos puskagris, stamas ta vrites islaes malachos puskagris. Και πάσιμονον μόρφο μας σεβατικών είσαι μας σεβατικών. Πάσιμονον μόρφο μας σεβατικών είσαι μας σεβατικών είσαι. Του μάτιας παλάευνε την καρδιά μου το γράευνε την καρδιά μου το γρά. Το μάτιας παλάευνε την καρδιά μου το γράευνε την καρδιά μου το γρά. Όμοιας να μονάστροπα μεγαλιά νιαφρίδοπα μεγαλιά νιαφρί. Όμοιας να μονάστροπα μεγαλιά νιαφρίδοπα μεγαλιά νιαφρίδοπα. Απαναστέσαι τέρα πουλί μακρά πακενή. Απαναστέσαι τέρα πουλί μακρά πακενή. Μιλονάσιρο έρτε κι δον παραδιάμενη ποδεδίζωσε. Μιλονάσιρο έρτε κι δον παραδιάμενη ποδεδίζωσε. Ολιόν θέλεις να παίρνεις φίσταν και στο σπίτι και εγώ μετά. Ολιόν θέλεις να παίρνεις φίσταν και στο σπίτι και εγώ μετά. Παπουτσιά τα κουλία με τευκαιρό κύλια ποδεδίζωσε. Παπουτσιά τα κουλία με τευκαιρό κύλια ποδεδίζωσε.
σιρίζω τραγδό δώσε και να μον ανοίξεις νομπούλιν πάντα θα κελάει δώσε μον ανοίξεις νομπούλιν πάντα θα κελάει δώσε όι όι τον καημένος πυργίτης πάντα λασκέται να λύτης και πως αφόρασε μόνασες εμεν πουλήν στο σπίτης και πως αφόρασε μόνασες εμεν πουλήν στο σπίτης. Και να δεν ξέρεις τριγώνα μου και τεμώ την καρδία και να δεν ξέρεις τριγώνα μου και τεμώ την καρδία και να σε εγκάλω πως απόπες και βγάλες με καμία σε εγκάλω πως απόπες και βγάλες με καμία όι όι ο καημένος πουργίτης πάντα λασκέται να λύτης και πως αφόρασε μόνασες εμεν πουλήν στο σπίτης και πως αφόρασε μόνασες εμεν πουλήν στο σπίτης. Πολλά έχω να λέγω σε σαν χιλιά μη γραμμένα και πολλά έχω να λέγω σε σαν χιλιά μη γραμμένα και θα αρχίνω και λέγα τα άρνημα απέναν έναν θα αρχίνω και λέγα τα άρνημα απέναν έναν ο καημένος πυργίτης πάντα λασκέται να λύτης και πως αφόρασε μόνασες εμεν πουλήν στο σπίτης και πως αφόρασε μόνασες εμεν πουλήν στο σπίτης. Καλό κορίτς 21 και Σερανίτσα, μια εναλλαγή αργού και γρήγορου ρυθμού, χαρακτηριστικό του ποντιακών χωρών. Καλόν κορίτς, καλόν και ευλογημένο συγχώρα φαίνεται άσχημο λελεύωσε σε μένε φωταγμένο συγχώρα φαίνεται άσχημο λελεύωσε σε μένε φωταγμένο. Καλόν κορίτσε χορευάντε μόρφα τα κορτσόπα καλόν κορίτσε χορευάντε μόρφα τα κορτσόπα τα καλετούνε σιούς αλελεύος αμόν μανούσια κόπα τα καλετούνε σιούς αλελεύος αμόν μανούσια κόπα.
Τικ, περιοχής Τόγιας και Σουρτούγουζους, περιοχής Κιουμούς Ματέν Δυτικού Πόντου. Οι περισσότεροι χοροί του Πόντου, όπως και οι περισσότεροι ελλαδίτικοι χοροί, είναι κυκλικοί. Ο κύκλος, μια χορογραφική μορφή χιλιάδων χρόνων, έχει ρίζες θρησκευτικές. Ο κύκλος είναι ένα κλειστό, αδιαπέραστο σχήμα που δεν αφήνει το κακό να περάσει στην οικογένεια, στην ομάδα, στην κοινότητα. Τικ. Χωριά θα λάσκουμες και χωριά θα γερούμε. Χωριά θα λάσκουμες και χωριά θα γερούμε. Έναν ταλό να λέπω με καμία και μπορούμε. Έναν ταλό να λέπω με καμία και μπορούμε.
Ο φέτος και τα καλάντα θα φτάμε μομουέρια. Ο φέτος και τα καλάντα θα φτάμε μομουέρια. Και να σαν εκείνον που θα ζεις άλλα τα καλοκαιριά. Να σαν εκείνον που θα ζεις άλλα τα καλοκαιριά. Έρεξευανε τα φούτα τα Γιάννη, η μαμώ έρεξευανε τα φούτα τα Γιάννη. Και να ηλίθι μαύρο μανανάτε μας που εκεί θα δει, ηλίθι μαύρο μανανάτε μας που εκεί θα δει. Λετσίνα στη συνέχεια. Ας απολαύσουμε και έναν αργό χορό, το χορό Διπάτ. Ακόμα και η ενεθέιαρ, ακόμα και η ενεθέιαρ.
τέμον, ουστάθε πεινάσε τέμον, το ψωπό με τελεθένιαν, το ψωπό με τελεθένιαν. Και σεράντα νερό ποτάμα, σεράντα νερό ποτάμα, και φταράσια σονιάγιαρ, και φταράσια σονιάγιαρ. Και πόρεσα να Ελλήναν, και πόρεσα να Ελλήναν, την καρδιά συν τα πονιάγιαρ, την καρδιά συν τα πονιά. Τριγώνα. Aquí πέραν στον μανοπόνι τρίωνα η κόρον, εστεκέ και πίνε ξυλά η τρίωνα η κόρον, εστεκέ και πίνε ξυλά η τρίωνα η κόρονα. Η τριγώνα με τα τζία, η τρίωνα η κόρον, η τριγώνα με τα τζία, η τριγώνα η κόρον. Πάει σορμάν σορμ τσατσία, η τριγώνα η κόρον, πάει σορμάν σορμ τσατσία, η τριγώνα η κόρονα. Στη συνέχεια, ο πυρήχιος χορός Σέρα. Οι πολεμικοί χοροί είναι αρχαιότερη μορφή χορού που είχαν διτή σημασία τη σωματική άσκηση και την ψυχολογική προετοιμασία για τον πόλεμο ή τη μάχη. Η ερμηνεία του Λουκιανού σχετικά με την τιμολογία του πυρήχιου είναι παρακάτω. Και τι έχω να αναφέρω και πολλούς άλλους εκ των ηρώων, ή την εσείς γυμνασμένοι στην όρχηση και είχαν αναγάγει αυτήν την τέχνη. Θεωρώ αρκετό να αναφέρω μόνον των νεοπτώχεμων των ιών του Αχιλλέως, ως τις διέπρεψεν ως χορευτής και επινόησεν νέου είδους χορού, τον ωραιότερο των εξ αυτού ονομοσθέντα πυρήχιον.
και τορμανιά τσάιρωσαν τριώνα μου και τα προβάτα θα βολόσκουνε. Και τριώναμ τα στο μοσχυλάς πουλί μου. Και μία να
Θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε για το θερμό σας χειροκρότημα, να σας ευχηθούμε όλους να περάσετε ένα υπέροχο βράδυ. Τελειώνουμε με το χορό Κοτσαγγέλ. Ήταν ο καταληκτικός χορός μετά τους γάμους και τα πανηγύρια. Το κάστρο τριγυρίζει